Την Κυριακή 21 του Ιούλη θα πραγματοποιηθεί η συγκέντρωση μνήμης και διαμαρτυρίας για την Κύπρο στο Federation Square, όπως ακούτε συνέχεια αυτές τις μέρες από το ραδιόφωνο και τις εφημερίδες. Θα υψωθεί η Κυπριακή σημαία, θα γίνουν ομιλίες. Ο Μάριος Χαραλάμπους και όπως ακούσατε επίσης και ο συνεργάτης του θα είναι μαζί μας και φέτος. Θα μας επισκεφτεί και πάλι από την Κύπρο και θα τραγουδήσει πατριωτικά τραγούδια εκεί στο Federation Square. Πιστεύω ότι θα ακουστεί το μαράζι της Κύπρου και θα είναι πάρα πολύ συγκινητικό. Μαζί και στο πρόγραμμα εκεί στο Federation Square, οι ψάλτριες της Μελβούρνης, μια όμορφη χοροδία η οποία ψάλει βυζαντινούς ρυθμούς και σίγουρα θα κατασυγκινήσει. Σήμερα καλέσαμε 2 από τα κορίτσια της χοροδίας, οι οποίες πρέπει να πω ότι ανταποκρίθηκαν αμέσως στο κάλεσμά μας. Μαζί μας η Ιωάννα Νίκο Λουλέα και η Γεωργία Βοκτάνη. Να πω, Ιωάννα, καλώς όρισες στο πρόγραμμά μας. Lambrini, I wish to take a moment to thank you on behalf of our director, Nektaria Karanji, and the ladies from the Cypriot Choir of Melbourne for having us today on your wonderful program. We extend our gratitude to Seka Victoria and Pavlos Andronikos for working tirelessly, doing such a magnificent job piecing together this significant event and inviting the Cypriot Choir of Melbourne to participate. And I want to express my gratitude to Georgia Bogdanis for agreeing to join me in this interview today. Georgia is a prudent and steadfast human, as well as talented and an excellent Byzantine music chanter and student who has dedicated years of hard work to our mission. Fantastic. It's my pleasure to have you, Joanne. Καλώς όρισετε. Να πω καλώς όρισες επίσης και στην Γεωργία. Πιστεύω ότι την έχω στη γραμμή. Γεωργία Βοκτάνης, καλώς ορίσετε. Καλησπέρα. Thank you for having us talk with you today. It's my pleasure. Να αρχίσω με σένα, Ιωάννα. Πιστεύω ότι είσαι υπεύθυνη της χοροδίας τώρα που απουσιάζει η Νεκταρία Καρατζή, όπως μας έχεις πει. Πιστεύω είναι στην Ελλάδα. Πες μας έτσι λίγα λόγια έτσι για τη χοροδία, πώς άρχισε αυτή η βυζαντινή χοροδία, πόσα άτομα την αποτελούν, αν είναι μεγάλες, πιστεύω είναι όλες κυρίες, αν είναι μεγάλες κυρίες, αν έχουμε νέα παιδιά, έτσι λίγα λόγια. Wonderful question, Lambrini. I will begin by explaining the formation of our choir, which stems all the way back to when Saint Porphyrios of Kafsokalivia was liturgizing at Saint Paraskevi Church in Malakasa in Greece. He loved Byzantine music and in his time gave the idea and blessed the creation of a female choir chanting during the divine liturgies. Our director, Nektaria Karanji, the founder of the Worldwide Association of Women in Byzantine Music, was part of this choir, and Saint Porphyrios was her spiritual father. This is where it all began, with the blessing of the saint. And the Cypriot, πότε ήταν αυτό? In the years when Saint Porphyrios was alive. Και τώρα μιλάμε πριν πολλά χρόνια. Ο Άγιος Πορφύριος, μιλάμε για τον Άγιο Πορφύριο, μας λέει ότι ο Άγιος Πορφύριος ευλόγησε αυτή τη γυναικεία χοροδία όταν ήταν στη ζωή με την Νεκταρία Καραντζή, η οποία είναι υπεύθυνη. Και τώρα μιλάμε για μια πολύ όμορφη χοροδία γυναικών. Πόσες γυναίκες έχουμε στη χοροδία? So in Melbourne we have 12 female chanters and who range from the ages of 7 years of age to 60. Τι ωραία, τι ωραία, και μικρά παιδιά. Από 7 χρόνων μέχρι 60 χρόνων έχουμε 12 στελέχη εδώ τις λέμε ψάλτριες της Μελβούρνης, έτσι, της βυζαντινής αυτής χοροδίας. That's right. Ιωάννα, εσύ από πότε άρχισες να ψάλεις? Έψαλες έτσι από μικρή? Yeah, my grandfather was a Byzantine music chanter, and I would sit at the Analoyo on the steps, from the age of 4, singing to the hymns every week during the liturgy. Although I always loved and chanted Byzantine music, the opportunity for me to formally learn and practice didn't come until 2014.
Ωραία, ωραία. Να πω ότι από μικρή ηλικία, λέει, άκουγε τον παππού της, ο οποίος ήταν ψάλτης βυζαντινής μουσικής και καθόταν εκεί δίπλα από το αναλόγιό του και πραγματικά τον θαύμαζε και αυτή άρχισε από το 2014 να τραγουδά, να ψάλνει μάλλον βυζαντινή μουσική. Πάμε και στη Γεωργία. Γεωργία, να μας πεις εσύ πότε ξεκίνησες να ασχολείσαι με τη μουσική και ιδιαίτερα με την βυζαντινή μουσική. Yeah, sure. So, ever since I was a little girl, I've always had a passion for love, music and singing. Growing up, I was involved in school musical plays, and later on in life, I joined a children's theatrical company. I was heavily involved in my local council. I've performed for various carols by candlelight concerts and have sung national anthem for my council's citizenship awards. I've always had an admiration for liturgical chants and Byzantine music, in particular around Easter time, because it just invokes a warm but sorrow feeling, as well as hope, renewal and gratitude for Christ's sacrifice. But it wasn't until 2018 I found a female Byzantine choir in my local community, which was led by Joanne. So our first performance was to be the Lamentations of Christ's death, which are known as the Ngomia. And then from there, we delved deeper into Byzantine theory and notation and church sacraments and other performances. Lovely. Such as the ones we're presenting at, yeah. Fantastic. I'll just quickly translate that. Από μικρό κοριτσάκι, λέει, της άρεσε να τραγουδά και στο σχολείο, στα θεατρικά έργα τραγουδούσε. Μετά στην περιοχή της, εκεί που είναι το Δημαρχείο, έλαβε μέρος στο Carols by Candlelight, εκεί που κάνουν όλα αυτά τα χριστουγεννιάτικα, και το 2018 ανακάλυψε αυτή την υπέροχη χοροδία με τη βυζαντινή μουσική και από τότε τραγουδάει. Να ρωτήσω αν η χοροδία, να ρωτήσω την Ιωάννα τώρα, αν η χοροδία ψάλει τώρα σε εκκλησίες, που παρουσιάζονται οι ψάλτριες, που μπορούμε να τις δούμε. So the Cypriot Choir of Melbourne is a professional choir, and we are often invited to special occasions such as church sacraments, baptisms, weddings, events. We are invited to events and sacred music concerts, not only across Australia but in Greece also. Υπέροχα. Μας λέει η Ιωάννα ότι είναι επαγγελματική η χοροδία, τους καλούν σε διάφορες εκδηλώσεις, σε γάμους, σε βαφτίσεις, σε διάφορες εκδηλώσεις να ψάλουν, και όχι μόνο στην Μελβούρνη αλλά και σε άλλες πολιτείες της Αυστραλίας αλλά και στην Ελλάδα. Τι ενδυμασία φοράτε όταν τραγουδάτε σε αυτές τις εκδηλώσεις, Ιωάννα? It varies depending on the occasion, and we always seek guidance from the event organisers. For instance, at a recent event, the organiser requested that we wear black to align with their theme. And and in terms of the public, we have been shown consistent kindness and encouragement to motivate us to continue. Ωραία. Ανάλογα που είναι, τι χρειάζεται να φορέσουν. Πολλές φορές φοράνε μαύρα, ανάλογα που, σε ποιο χώρο τραγουδάνε. Να ρωτήσω και τη Γεωργία, βλέπω το ρολόι μας κυνηγάει εδώ, δεν μας μένει πολύς χρόνος και ακόμη έχουμε και τις ανακοινώσεις. Η Γεωργία είναι κυπριακής καταγωγής. Γεωργία, να μας πεις και δύο λόγια στα ελληνικά, και εσύ, Ιωάννα, να μας πεις από πού είναι οι γονείς σου από την Κύπρο. Do you want me to start? I'll start first. Ρωτήσα τη Γεωργία. Yeah. So I'll say this in Greek. Θα ξεκινήσω από την πλευρά του πατέρα μου. Ο πατέρας μου γεννήθηκε στην Καραβά, Κυρένια. Η μητέρα του, δηλαδή η γιαγιά μου, γεννήθηκε στον Άγιο Γιώργη, στην Κυρένια. Και ο πατέρας του, ο παππούς μου, γεννήθηκε στη Λευκοσία. Η μητέρα μου είναι γεννημένη στην Αυστραλία.
Αλλά η μητέρα της, η γιαγιά μου, γεννήθηκε στη Λεμεσό και ο πατέρας της, ο παππούς μου, γεννήθηκε στη Λευκοσία. Πολύ ωραία. Μιλάς πάρα πολύ όμορφα τα ελληνικά και Thank μπορούμε να you. μιλούμε και στα ελληνικά, έτσι. Μου είπες ότι δεν μιλάς καλά, αλλά μια χαρά. Να πάω στον πατέρα σου που είναι από τον κατεχόμενο Καραβά. Πες μας αν έχεις πάει καμιά φορά στην Κύπρο και αν έχεις πάει, αν έχεις περάσει την πράσινη γραμμή για να δεις το κατεχόμενο χωριό και σπίτι του πατέρα σου, Γεωργία μου. Sure. So I just wanted to say that during the invasion, both sides of my family were forced to flee. At the time, my mother and her parents were living in Nicosia and fled with a UN convoy to the English bases. My dad, during the invasion, his parents and siblings fled to Evryhul, which had an established camp. But my dad chose to stay back in his hometown. But then during the second invasion, so 1 to 2 days prior, he then fled and met up with his family in Evryhul. I visited Cyprus a few times. The last time was in 2017, and I was fortunate enough to visit my dad's house with my aunties. I didn't really get a chance to go inside because the person that was living there at the time wasn't home. But crossing over the border definitely had a very eerie presence. I remember walking through some of the streets and it just felt like a ghost town. Many buildings and apartment complexes were abandoned, riddled with bullets. It evokes such a mixture of emotions, from sadness to anger. I just remember it being a very surreal experience, almost like stepping into a place suspended in time. Almost like I was a stranger in my own home, just completely felt like a different country. Να πω έτσι πάρα πολύ γρήγορα ότι και οι δύο πλευρές, οι γονείς είναι πρόσφυγες από την Κύπρο. Έχει πάει το 2017, πέρασε το ορδόφραγμα και λέει τα συναισθήματα ήταν έτσι πάρα πολύ περίεργα. Ήταν σαν ερείπια που έβλεπε μπροστά της και δεν μπόρεσε να μπει μέσα στο σπίτι της γιατί ήταν κλειδωμένο εκείνη την ώρα. Αλλά της έκανε έτσι μια πάρα πολύ διαφορετικό, ένα συναίσθημα. Να ρωτήσω και την Ιωάννα έτσι πάρα πολύ γρήγορα από πού είναι η δικιά σου καταγωγή, Ιωάννα. Ναι, η μητέρα μου γεννήθηκε στο Ναύπλιο και η καταγωγή του πατέρα μου είναι από τη Μάνη. Ωραία, πολύ ωραία. Και σε 2 εβδομάδες θα είστε στη σκηνή στο Federation Square να ψάλνετε για την Κύπρο. Είμαι σίγουρη ότι θα είναι πάρα πολύ συγκινητική παρουσίαση. Πώς νιώθετε γι' αυτό? Like any humanitarian crisis unfolding worldwide today, the 50-year occupation in Cyprus demands a voice, a clear, resounding voice in today's world. No culture, race, or voice should suffer oppression or occupation in our modern world. And if I could just add, a nation's sovereignty and human dignity are God-given rights that contribute to our happiness, prosperity, and a well-being of a nation's people. We will never forget our honoured and unaccounted for heroes, and we hope that we will see peace together with a positive resolution to end this unjust conflict in the very near future. Υπέροχα λόγια, να κλείσουμε αυτή την όμορφη συζήτηση που έχουμε μαζί, κορίτσια. 50 χρόνια χρειάζονται μια δυναμική φωνή, λένε τα κορίτσια, και αυτή η δυναμική φωνή θα είναι εκεί, τα κορίτσια, οι ψάλτριες, στο Federation Square στις 21 Κυριακή το απόγευμα στις 2 η ώρα. Κορίτσια, Ιωάννα και Γεωργία, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μας σήμερα. Είναι τιμή μας που θα ψάλνετε σε αυτή την εκδήλωση μνήμης για την Κύπρο. Και τώρα που γνωριστήκαμε, ελπίζω να μείνουμε σε επαφή και σας εύχομαι να συνεχίσετε το έργο που κάνετε για πάρα πολλά χρόνια. Σας χρειαζόμαστε. Thank you. Ευχαριστούμε. Thank you for having us. It's an honor to be on your show. It's my pleasure. It's my pleasure. Thank It's you. an honor for me too. Γεια σας. Γεια σας. Bye. Να χαιρετήσουμε τα κορίτσια και πάμε με ένα κομμάτι από τις ψάλτριες. Μας πιέζει πάρα πολύ η ώρα.
The 3XY Cypriot program is proudly brought to you by